Μπορώ να παρουσιάσω τη γυναίκα μου. Αγάπη μου, αυτή είναι ο αδελφός Λερόι και ο Παύλος Κόπ από τις Λος Άντζελες, Καλιφορνία. Αδέλφε Μπράνχαμ, στις δύο μεγάλες εκστρατείες σας στις Λος Άντζελες, στην εκκλησία, το ναό του Γολγοθά, παρατηρήσαμε ότι ο Κύριος Ιησούς Χριστός δούλεψε με σας κατά έναν πολύ ειδικό τρόπο, με αυτά τα θαυμάσια χαρίσματα, τη διάκριση των ανθρωπινών καρδιών όσο των ασθενειών των σωμάτων τους, και τα σημεία θεραπεύσεως και τα κατεργασμένα θαύματα. Σκεφτόμαστε ότι τούτο ήταν θαυμάσιο. Ενδιαφερόμαστε, αδελφέ Μπράνχαμ, να ακούσουμε περισσότερο για αυτή τη μοναδική υπηρεσία που ο Θεός σας έχει δώσει. Πολύ καλό, αδελφέ Κόπ. Ας γυρίσουμε στην αρχή. Γεννήθηκα στην Ανατολική Κεντόκι, σε μια μικρή καλύβα από Κούτσουρο, κοντά στην Μπέρκεσβιλ, Κεντόκι. Το πρωί της γεννήσεώς μου λέγουν οι γονείς μου ότι ένα φως ήρθε μέσα στο δωμάτιο και κρεμάστηκε πάνω σε μένα. Οι σύντροφοί μου δεν ήταν θρησκευτικοί άνθρωποι. Δεν πήγαν σε καθεμία εκκλησία. Φυσικά, τούτο προξένησε πολύ ταραχή μεταξύ τους. Τούτο με έχει ακολουθήσει όλες τις μέρες της ζωής μου. Πρόσφατα πήραν μια φωτογραφία τούτου στον επιστημονικό κόσμο, όπως εκδηλώνεται εδώ. Πιθανόν γνωρίζετε αυτή τη φωτογραφία. Αποδείχθηκε από την επιστήμη ότι τούτο ήταν το μόνο υπερφυσικό άτομο που ποτέ φωτογραφίστηκε επιστημονικά. Κατά τη γνώμη μου, είναι ο ίδιος άγγελος του Θεού που ακολούθησε τα παιδιά του Ισραήλ από την Αίγυπτο στην Παλαιστίνη. Εσείς ξέρετε, σαν μελετής, ότι τούτος ήταν ο άγγελος της Διαθήκης, δεν ήταν κανένας άλλος από τον Κύριό μας τον Ιησού Χριστό. Και όταν αυτός ήταν εδώ πάνω στη γη, εκδηλωμένος στη σάρκα, δεν ισχυρίστηκε ότι ήταν ένα μεγάλο άτομο. Αυτός είπε, δεν δύναται ο Υιός να πράττει ουδέν, μόνο όπως ο Πατέρας του δείχνει. Αυτός, στο κατά Ιωάννην Ευαγγέλιο, το 5ο κεφάλαιο, ίσως το ξέρετε κατά βάθος, δηλαδή τη Γραφή, ο Ιησούς διάσχισε το γνωστό νερόλακο το Βηθεσδά. Αυτός βρήκε πολλούς ανάπηρους ανθρώπους εκεί, τυφλούς, χολούς, κουτσούς, οι οποίοι περίμεναν την κίνηση του νερού. Ήταν παράξενο ότι αυτός μόνο υπηρέτησε έναν. Αλλά αν παρατηρείτε, αυτός ήξερε όπου εκείνο το άτομο ήταν. Ο Πατέρας το είχε δείξει σε αυτόν. Αυτός θεράπευσε τούτο τον ένα. Ίσως εκείνος δεν ήταν ανάπηρος. Ήταν μόνο ξαπλωμένος σε ένα αχυρόστρωμα, αλλά ο Ιησούς τον θεράπευσε. Και λοιπόν παραπέρα στο κεφάλαιο ανακαλύπτουμε κατά το 19ο εδάφιο ότι αυτός ρωτήθηκε από τους Ιουδαίους. Ίσως θα ήταν αμφίβολο σήμερα, γιατί ο Θεός θα διάσχιζε έναν τόπο όπου όλοι εκείνοι οι άνθρωποι ήταν κουτσοί και χολοί και τυφλοί και δεν θα τους θεράπευε καθόλου. Αλλά εδώ θα αναφέρω τα λόγια του. Αυτός είπε, αληθώς σας λέγω, δεν δύναται ο Υιός να πράττει ουδέν εαυτού, εάν δεν βλέπει τον Πατέρα πράττοντα τούτα. Ο Υιός πράττει ομοίως. Λοιπόν, κατά τα δικά του λόγια, η υπηρεσία του στηριζόταν πάνω σε οράσεις από τον Πατέρα του. Δεν θα ήταν παράξενο τότε ότι η υπηρεσία του θα έπρεπε να συνεχιστεί όπως αυτός υποσχέθηκε στους μαθητές του. Τα πράγματα τα οποία κάνω και εσείς θέλετε κάνω, και μεγαλύτερα τούτον θέλετε κάνει, διότι εγώ υπάγω προς τον Πατέρα μου. Αυτός είπε, ετιολίγων και ο κόσμος πλέον δεν με βλέπει. Σεις όμως θέλετε με βλέπει, διότι εγώ είμαι με θυμόν, μάλιστα εν ημίν έως της σεντελείας του αιώνος. Ο Ιησούς Χριστός, ο αυτός χτες και σήμεραν και εις τους αιώνας. Πιστεύω ότι αυτό είναι μια επιβεβαίωση κατά αυτές τις έσχατες μέρες της Αναστάσεως του Ιησού Χριστού, ο οποίος ζει μεταξύ τους ανθρώπους του, εκτελώντας τα ίδια σημεία και θαύματα που έκανε όταν αυτός ήταν εδώ πάνω στη γη. Όταν ήμουν 7 χρονών, μετακομίσαμε από την Κεντόκι στην Ινδιάνα, λίγο πιο πάνω στην οδό από τον τόπο όπου κατοικούμε τώρα. Ένα ωραίο απόγευμα του Σεπτεμβρίου, ενώ ήρθα από την Αγγλία με λίγο νερό, υπήρχε μια μεγαλόπρεπη λεύκη στέκοντας περίπου στα μισά του δρόμου μεταξύ της Αγγλίας και του σπιτιού.
Περνώντας εκεί υπήρχε ένας στροβιλισμός του ανέμου μέσα στο δέντρο, τούτο που εδώ ονοματίζουμε ανεμοστρόβιλο. Λοιπόν, δεν ήταν τίποτε αλόκοτο για εκείνο τον καιρό του χρόνου σε αυτή τη μερίδα της χώρας. Αλλά τούτο έμεινε μέσα στο δέντρο. Δεν έφυγε. Σταμάτησα να δω τι τούτο ήταν. Και μια φωνή μίλησε από τούτο λέγοντας να μην καπνίσεις ποτέ, ούτε πεις, ούτε μολύσεις το σώμα σου κατά κανέναν τρόπο. Επειδή θα υπάρξει μια δουλειά για σένα να κάνεις όταν θα είσαι πιο ηλικιωμένος. Τρομαγμένος, δεν υπάρχει λέξη για τούτο. Έτρεξα στο σπίτι γρήγορα λέγοντας στη μητέρα μου ότι ένας άντρας μίλησε σε μένα από ένα δέντρο. Λοιπόν, αυτή σκέφτηκε ότι ήμουν νευρικός. Με έβαλε στο κρεβάτι. Αλλά από τότε οράσεις άρχισαν να έρχονται. Και όταν τούτο έλθει πάνω σε μένα, αυτό παράει μια όραση. Είμαι ικανός να πω στους ανθρώπους τι δεν είναι εντάξει με αυτούς. Τι πρέπει να κάνουν στη ζωή τους. Και ποιες αμαρτίες αυτοί κρύβουν στη ζωή τους. Σε ηλικία 37 χρονών, μια νύχτα προσευχήθηκα στο δωμάτιό μου και όταν θα σηκωνόμουν παρατήρησα ότι υπήρχε ένα φως πάνω στο πάτωμα. Και ενώ κοίταζα γύρω να δω από που ήλθε, είδα πως τούτο ερχόταν από πάνω. Η στήλη της φωτιάς κρεμιόταν πάνω ακριβώς και έριχνε το φως πάνω στο πάτωμα. Άκουσα κανέναν που περπατούσε, κοίταξα. Ερχόμενος μέσα στο δωμάτιο, ερχόμενος μέσα σε τούτο το φως, ήλθε ένας άντρας. Σε ανθρώπινη μορφή αυτός θα είχε βάρος περίπου 90 κιλών. Είχε σκοτεινά μαλλιά μέχρι του ώμου του, μια ελαιόχρωμη φύση. Ήταν ξυπόλυτος. Φυσικά ήμουνα τρομαγμένος. Και αυτός μου είπε μη φοβήσου. Και τόσο γρήγορα όσο άκουσα εκείνη τη φωνή, ήξερα ότι ήταν η ίδια φωνή που πάντα είχε μιλήσει σε μένα. Αλλά η πρώτη φορά ποτέ όπου τον είδα σε ανθρώπινη μορφή. Αυτός είπε στέλνομαι από την παρουσία του Θεού να σου πω ότι πρέπει να προσευχηθείς για άρρωστους ανθρώπους. Μεγάλα σημεία και θαύματα θα ακολουθούν την υπηρεσία σου. Και εσύ θα προσευχηθείς για βασιλείς και μονάρχες κλπ. Λοιπόν, του είπα ότι ήμουνα ένας φτωχός άντρας. Δεν είχα καμία μόρφωση. Δεν θα ήμουνα ικανός να κάνω τούτη τη δουλειά. Αυτός είπε όπως το Μωυσή δόθηκαν 2 σημεία επιβεβαιώσεως της υπηρεσίας του και σε μένα θα δίνονταν 2 σημεία. Το ένα θα ήταν να προσευχηθώ για τους άρρωστους, τα θαύματα, και το άλλο θα ήταν ότι θα ήξερα τα ειδικά μυστικά των καρδιών των ανθρώπων. Του είπα ότι είχα προσευχηθεί για τούτο. Ότι οι άνθρωποι μου είπαν πως τούτο ήταν από τον διάβολο, δηλαδή η υπηρεσία. Αυτός ανάφερε σε μένα πολλά κείμενα της Γραφής, όπως όταν ο Φίλιππος βρήκε τον Ναθαναήλ και ο Ναθαναήλ ήρθε στον Ιησού. Τι, ο Ιησούς του είπε όπου τούτος ήταν πρώτα, όπου ήταν κάτω από το δέντρο όταν ο Ναθαναήλ αυτόν τον βρήκε. Και πολλά άλλα κείμενα της Γραφής, όπως για τη γυναίκα κοντά στο πηγάδι. Όπως αυτή αποκαλύφθηκε, δηλαδή οι αμαρτίες της αποκαλύφθηκαν σε αυτή. Όταν ο Ιησούς της είπε ότι αυτή είχε 5 συζύγους. Αυτή έτρεξε στην πόλη και είπε τούτος είναι ο Χριστός. Πολλά άλλα κείμενα της Γραφής αυτός ανάφερε. Του είπα ότι θα πήγαινα. Αυτός μου έδωσε την ασφάλιση ότι θα ήταν πάντα μαζί σε μένα. Όπως ξέρετε, αδελφέ Κόπ, και ο κόσμος ξέρουν για τα μεγάλα πράγματα που έχουν λάβει χώρα στην υπηρεσία. Προλίγου είχα μια όραση, δηλαδή προ 4 χρονών περίπου, να είμαι ακριβής, για ένα αγοράκι πεθαμένο στην άκρη της οδού, χτυπημένο από ένα αυτοκίνητο και σκοτωμένο. Και θα αιρώταν εκ νεκρών. Λοιπόν, μίλησα σε καθέναν για αυτό, προφήτεψα μέσα στις Ηνωμένες Πολιτείες και στο Καναδά. Χιλιάδες βίβλων το είχαν γραμμένο στο εξώφυλλό τους ότι τούτο θα λάβαινε χώρα. Μια μέρα, ενώ είχαμε εκστρατείες μέσα στους σκανδιναβικούς αγρούς, κατεβαίναμε μέσα στη Φιλανδία από το Κουόπιο. Υπήρχε μια ομάδα ανθρώπων συναθρισμένων στην άκρη της οδού. Ποιενώ έρχονταν πάνω από κάποιον τρόπο μορφής. Πήγαμε να δούμε. Εκεί τούτο ήταν. Το αγοράκι, τα όλα, η σκηνή ακριβώς κατά τον τρόπο όπως δείχτηκε σε μένα. Είπα στον αδελφό μου, κοίταξε στη βίβλο σου να δεις αν αυτό δεν είναι τούτη η σκηνή. Μάλιστα, είπε αυτός. Γονάτισα και ζήτησα από τον Κυριό μας τον Ιησού να επιβεβαιώσει το λόγο του που αυτός μου είχε δείξει και για τον οποίο μου είχε πει ότι θα σύμβαινε. Το αγοράκι αναφέρθηκε στη ζωή πάλι από τον Κυριό μας τον Ιησού. Αυτός σήμερα ζει και είναι καλά. Αδελφέ Κόπ, τούτα είναι μόνο λίγα από τα πράγματα που ο Κύριος μας ο Ιησούς κάνει σήμερα. Στην υπηρεσία που αυτός έχει εμπιστευτεί σε μένα. Κατά την ταπεινή μου γνώμη, τούτο είναι να επιβεβαιώσει το λόγο του. Τα πράγματα που αυτός υποσχέθηκε ότι θα σύμβαιναν κατά αυτή τη μέρα
Τα βλέπουμε πως λαβαίνουν χώρα σήμερα. Λοιπόν, όσο αφορά τις εκστρατείες των Ισραήλ, αδελφέ Κοπ, θα ήμουν πολύ ευτυχισμένος να υπηρετήσω τον Κύριο μας στον Ισραήλ. Πιστεύω ότι η υπηρεσία μου θα είναι πολύ πραγματική για τους Ιουδαίους. Επειδή, όπως στις γραφές λέγεται, οι Ιουδαίοι σημεία ζητούσαν και οι Έλληνες σοφία. Πιστεύουμε ότι πολλοί Ιουδαίοι και άλλοι εκεί στην Αγία Γη θα κατορθώσουν να πιστεύουν ότι ο Κύριος Ιησούς Χριστός είναι ο Μεσσίας. Όταν δουν έναν χριστιανό να εκπληρώνει την προφητεία του Ιωήλ στην Παλαιά Διαθήκη. Ναι, αδελφέ Κοπ, είμαι σίγουρος ότι αναφέρεται την προφητεία του Ιωήλ στην Παλαιά Διαθήκη. Το Ιωήλ Β28, όπως αυτός προφήτεψε, λέγοντας ότι κατά τις έσχατες μέρες αυτός θα ξέχνε το πνεύμα του πάνω σε κάθε σάρκα. Οι οίκες θυγατέρες θα προφήτευαν, οι ιεροί θα ονειρεύονταν όνειρα και οι νεαροί θα έβλεπαν οράσεις. Λοιπόν, αδελφέ Μπράνχαμ, υποθέτω ότι θα πρέπει να πούμε αντίο για αυτή τη φορά. Ακριβώς ήταν μεγάλη ευχαρίστηση και ήταν πολύ επικοδομητικό. Θα πρέπει να προχωρήσουμε, αλλά θα σας δούμε, αν ο Θεός το επιτρέψει, στο Σικάγο στις επόμενες 2 μέρες. Λοιπόν, κύριοι, ήταν μια ευχαρίστηση να σας έχουμε μέσα στο σπίτι μας απόψε. Θα προσευχόμαστε όλοι μαζί για την επιτυχία της συναθρήσεως του Σικάγο και με τη χάρη του Θεού ελπίζω να σας συναντήσω εκεί κατά τις λίγες επόμενες μέρες. Θα σας άρεσε τσάι πριν να πάτε? Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ, αδελφοί Μπράνχαμ. Ευχαριστώ αγάπη μου.